Ντάντσο, τι γίνεται, καλησπέρα. Καλησπέρα, όλα καλά. Τι γίνεται, έχω μέρες να σε ακούσω και μου έλειψε η αλήθεια. Είναι, μου έλειψε η χρειά τη φωνή. Τι να κάνουμε, ρε φίλε. Έχουμε, ναι, 2-3 μέρες. Κάναμε λίγο άλλη δουλειά τώρα. Εντάξει, πήγαμε Βάρνα, παίξαμε παιχνίδι. Άλλη δουλειά, τι εννοεί, κάνει και άλλη δουλειά εκτός από δημοσιογράφος. Όχι, ναι, αφού είμαι press officer της Πύρη. Α, δημοσιογράφος πάντα. Λέω, μήπως κάνεις κάτι άλλο, ρε παιδί. Μήπως δουλεύεις πόρτα σε κανένα μαγαζί. Δεν ξέρω. Ξέρω εγώ. Τι γίνεται. Καλά, μια χαρά. Πες μας τι γίνεται εκεί. Εμείς εδώ. Την Παρασκευή δεν μιλήσαμε κιόλας μαζί μετά το 2-0. Τι κάνουν οι Βουλγαροί, ακόμα στους δρόμους είναι που κέρδισαν. Εντάξει, τώρα πουλάνε εισιτήρια για το δεύτερο αγώνα virtual tickets. Ξέρεις, για να μπορούν να εκμεταλλευτούν αυτό το παιχνίδι και να εκμεταλλευτούν τον ενθουσιασμό των φίλων της ομάδας, ναι. Που θα βάλουν μια τεράστια οθόνη στο Γιώργο Ασπαρούχο για να δουν τη ρεβάνς με τον ΠΑΟΚ. Άντε, ναι. Και πουλάνε εισιτήρια, virtual εισιτήρια. Α, για να... Θα βάλουν και γαντοοθόνη στο γήπεδο. Και αυτό θα το πληρώσουν, θα το πληρώσει ο κόσμος στο εισιτήριο για να πάει να το δει. Τέλεια. Ωραίο. Ναι, να πάει να το δει και να βοηθήσει οικονομικά την ομάδα που θέλει. Και για αυτό το θέμα έχουμε μιλήσει πολλές φορές. Και εντάξει, τώρα που είναι και ο ενθουσιασμός μεγάλος μετά από αυτή τη νίκη, να εκμεταλλευτούν να πάρουν το κύμα, όπως λένε. Το κύμα του ενθουσιασμού. Τέλεια, τέλεια. Ναι, αυτό... Είναι ωραίο να υπάρχει σε μια ομάδα έτσι αισιοδοξία κτλ. Δεν μου λες από την Πέμπτη το βράδυ και μετά που τελείωσε το παιχνίδι, που ούτε προφανώς ούτε και οι ίδιοι πίστευαν ότι θα κερδίσουν. Συγγνώμη. Λοιπόν, ούτε και οι ίδιοι πίστευαν ότι θα κερδίσουν έτσι τόσο εύκολα. Δεν είπα ότι δεν πίστευαν ότι θα κερδίσουν, αλλά τόσο εύκολα δεν περίμεναν να κερδίσουν ή να αντιμετωπίσουν έναν τόσο χάλια ΠΑΟΚ. Πώς είναι το κλίμα μέχρι σήμερα? Εντάξει, πρέπει να πούμε κάτι σημαντικό. Δεν ξέρω αν οι ακροατές ξέρουν αυτό το πράγμα. Νομίζω οι παραπάνω δεν το ξέρουν. Έχει γίνει αναβολή το παιχνίδι της Κυριακής με την Σλάβια. Ναι. Δεν έγινε το παιχνίδι. Που δεν ξέρω αν είναι πολύ σωστό. Ας πούμε, okay, άμα παίζεις ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο, πρέπει να σκεφτείς και αυτό, ότι έχεις και πρωτάθλημα. Πρέπει να κάνεις και καλά το λογαριασμό σου και να... Εντάξει, δεν γίνεται να κάνεις αναβολή τα παιχνίδια. Αυτό το λέω εγώ. Είναι κάτι που, εντάξει, δεν πιστεύω πως είναι σωστό. Ναι. Δηλαδή στην Αγγλία και στη Γερμανία, άμα παίζουν Champions League την Τετάρτη, το Σάββατο, τι κάνει, να πούμε, Manchester City? Αναβολή το παιχνίδι με τη Southampton ή το παίζει? Και έγινε, εντάξει, τώρα αυτή που η Σλάβια ήταν ο αντίπαλος της Λεύσκη, ναι. Έγινε λίγο φασαρία με αυτό το πράγμα, επειδή, εντάξει, αναβολή το παιχνίδι για να είναι... Αφού δεν δέχονταν η Σλάβια, πώς αναβλήθηκε το παιχνίδι τελικά? Η Ομοσπονδία. Η Ομοσπονδία πήρε. Άρα η Λεύσκη είναι ο Ολυμπιακός της Βουλγαρίας. Μάλιστα, φίλε μου, εσύ το είπες. Εντάξει, για πες και πει. Παντού έχει ένα Ολυμπιακό. Παντού έχει ένα Ολυμπιακό. Λοιπόν, και πέτυχαν την αναβολή, λοιπόν, έτσι. Ναι. Έγινε αναβολή και τώρα θα πάνε για το παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ. Δεν θα έχουν άλλο παιχνίδι. Κοίταξε, εγώ Ντάντσο, ότι καταλαβαίνω ότι επειδή στη Λεύσκη δεν περίμενα ότι θα κερδίσει τον ΠΑΟΚ, και μάλιστα με σκορ καθαρό, δηλαδή με 2-0, ας πούμε, δεν έφαγαν και γκολ. Και τώρα επειδή κοιτάνε δεξιά, κοιτάνε αριστερά και λένε, λες να προκριθούμε. Οπότε προχωράνε. Δηλαδή, αν ήταν κανένα άλλο αποτέλεσμα ή κανένα σκόρ, εννοείται και αν είχε χάσει, ας πούμε, και η Λεύσκη από τον ΠΑΟΚ, δεν θα γινόταν αυτός ο χαμός στη Βουλγαρία για να πάρει αναβολή το μάτς, έτσι. Ναι, εννοείται. Ναι. Ναι, εννοείται. Επειδή το 2-0 είναι 2-0. Δεν πιστεύουν ότι ακόμα έχουν προκριθεί, και το είπε και ο πολύ έμπειρος προπονητής, ο Στοίλοφ, που είναι μεγάλη Αλεπού. Και είπε, δεν πιστεύουμε ακόμα, θα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και αυτό είναι αλήθεια, ότι στην Τούμπα θα είναι πολύ δύσκολο. Εντάξει, είναι ένα καζάνι που παίζεις πολύ δύσκολα εκεί. Αλλά ναι, έχεις δίκιο, δεν πιστεύανε ότι αυτή η καθαρή νίκη θα έγινε. Ναι, ναι. 2-0. Mm-hmm. Ναι, ναι, ναι. Αλλά εντάξει, εμείς μιλήσαμε πολλές φορές μαζί σου και είπαμε ότι το πρώτο παιχνίδι σε κάθε... Το πρώτο official παιχνίδι, ναι, ναι, επίσημο, κρύβει πάντα πολλούς ρίσκους.
Ναι, βέβαια. Εξπλήξεις. Και αυτό έγινε και με τον ΠΑΟ. Επειδή η μισή ομάδα λέγατε ότι δεν έπαιξε με τον. Λέγατε εσείς τα παιδιά που γνωρίζετε το ρεπορτάζ, ότι δεν έπαιξε με, με τον ΠΑΟΚ. Αυτή είχε καμιά 4-5 απουσίες βασικών ποδοσφαιριστών. Αυτοί θα παίξουν στη ρεβάνς. Αυτό τώρα βλέπω είναι κάτι που βάλανε οι συνάδελφοι εχθές το βράδυ. Ναι. 24 του Ιουλίου από την τελευταία προπόνηση. Ναι. Λένε πως ο Ιβελίν Πουπόφ και ο Ηλιάν Στέφανοφ είναι 100% out. Για τη Θεσσαλονίκη μέσα με την ομάδα θα είναι ο Τσουνάμι που είναι αριστερός ο πιστοφύλακας, αριστερός back και ο Αντριάν Κράφ που παίζει μπροστά από την άμυνα. Αυτοί οι δύο θα πάνε με την ομάδα, αλλά αν θα ξεκινήσουν δεν είναι πολύ σίγουρο. Κοίταξε, αυτά είναι τα τελευταία νέα που βλέπω εδώ. Αυτούς που είδαμε την Πέμπτη ήταν, ας πούμε, δηλαδή τους είχες περιγράψει το προηγούμενο διάστημα, μιλούσα 100%, δηλαδή από τη μέση και πίσω ψιλοεπικίνδυνη, από τη μέση και μπροστά όμως είναι δυνατή. Δηλαδή όποιον βρουν, αν τον βρουν ανοιχτό και λίγο έτσι να χασκογελάει ή να χαζεύει, θα τον χτυπήσουν. Αυτό έκαναν και την Πέμπτη. Ναι, αυτό είναι. Και αυτό θα κάνουν και στην Τούμπα, μα τους δώσει ο ΠΑΟΚ τη δυνατότητα. Άμα έχουν μέτρα, καθαρά μέτρα που να αναπτύξουν την ταχύτητα τους, οι Βραζιλιάνοι είναι πολύ, πολύ επικίνδυνοι. Δηλαδή δεν πρέπει να έχει ανοιχτό χώρο για να μπορούν να αναπτύξουν το παιχνίδι τους. Εντάξει, τώρα είναι άλλο θέμα όταν μπροστά στη Λεύσκη παίζει μια ομάδα που είναι αμυντικά, να πούμε 11 παίχτες πίσω από την μπάλα, αλλά είναι κάτι που δεν θα το κάνει ο ΠΑΟΚ, και επειδή εννοείται, εντάξει, 2-0 δεν έχει χάσει, θα πάει μπροστά. Δηλαδή όταν έχουν χώρους και έχουν καθαρά μέτρα, είναι πολύ. Το είδατε και εσείς το παιχνίδι, είναι παίχτες που έχουν ταχύτητα, παίχτες που έχουν dribbling, εντάξει, είναι κάτι το κλασικό σε τέτοια παιχνίδια. Ναι, έτσι είναι. Είναι κάτι κλασικό. Λοιπόν, εσύ το παιχνίδι το είδες ή στον δρόμο? Όχι, το είδα με την ομάδα μου στο Πούλμαν. Ταξιδεύαμε για τη Βάρνα για το δικό μας παιχνίδι και είδαμε και τη ΤΣΣΚΑ. Πώς την είδατε στο Πούλμαν? Πώς την είδες στο Πούλμαν? Ναι. Πώς? Στο Πούλμαν έχεις, εντάξει, έχεις τηλεοράσεις και... Το τηλεοράσεις. Λοιπόν, το είπα μισά ελληνικά, μισά βουλγάρικα. Η τηλεόραση εκεί στο λεωφορείο είναι, μάλλον η τηλεόραση που έδειξε το μάτς είναι κρατική εκεί, το προχθές? Όχι, είναι πληρωμένη. Συνδρομητική. Πληρωμένη. Και πώς το είδατε στο λεωφορείο? Μέσω ίντερνετ. Αγοράζεις το πακέτο. Ναι. Είδαμε και την ΤΣΣΚΑ, την άλλη τη μεγάλη ομάδα της Βουλγαρίας. Γι' αυτό τους λέω εγώ, Ντάντσο, εγώ τους λέω εδώ τους δικούς μου, αυτούς που μας ακούνε, τέλος πάντων, που με ακούνε μάλλον αυτά τα χρόνια, ότι όταν φωνάζουν οι Ολυμπιακοί, οι Παναθηναϊκοί αεξίδες, όταν παίζει ο ΠΑΟΚ και ο Άρης, ξέρω εγώ, ο Ηρακλής, μας φωνάζουν Βούλγαρους, εμένα δεν με ενοχλεί καθόλου. Αφού οι ίδιοι είμαστε. Αυτοί μας φωνάζουν Βουλγαρούς για να μας υποτιμήσουν και καλά. Κατάλαβες, δηλαδή, τα είχαμε δει, αυτοί είναι διαφορετικοί. Αλλά τους λέω εδώ πέρα τόσα χρόνια ότι δεν με πειράζει με ένα καθόλου. Μια χαρά είναι. Α, τον Ντάντσο δεν τον ακούτε, ρε φίλε. Ναι. Όσα παιδιά έχουν μιλήσει από εκεί, τα ίδια κάνετε με εμάς. Τα ίδια κάνετε με εμάς, μια χαρά. Εντάξει, εμείς όταν φωνάζουμε οι παγκοτζίδες Γκάβρι, τι να κάνουν αυτοί. Εντάξει, οι Βάζελοι και. Τα ξέρεις όλα αυτά, έτσι. Λοιπόν, τον ΠΑΟΚ, να σου κάνω μια ερώτηση, αυτή που κάνουν στους ακροατές. Τον ΠΑΟΚ πώς τον είδες την Πέμπτη? Εγώ είδα μια ομάδα που πάνω απ' όλα υποτίμησε το παιχνίδι. Υποτίμησε. Ήτανε χαλαρή. Mm. Ήτανε χαλαρή, υποτίμησε, και εγώ νομίζω πως αυτό που έκανε μεγαλύτερη εντύπωση και κάτι που πρέπει να σημειώσουμε είναι ότι είναι το πρώτο παιχνίδι για τη χρονιά. Και ακόμα η ομάδα δεν είναι έτοιμη. Δεν είναι έτοιμη. Δεν είναι σε καλή φυσική κατάσταση. Αυτό το λες τώρα γιατί το πιστεύεις ή γιατί βγαίνεις στη Θεσσαλονίκη και θέλεις να κάνεις τους παοξίδες να αισθανθούν καλύτερα? Όχι, εγώ στο λέω πως αυτό που είδα. Δεν είναι σοβαρό να δεχτείς γκολ στο πρώτο δευτερόλεπτα. Αυτό τι σημαίνει, φίλε μου? Αυτό σημαίνει πως δεν έχεις μπει
οργανωμένος και δεν έχεις μπει με το σωστό μυαλό μέσα στο παιχνίδι. Ναι, αυτό έτσι, έτσι είναι, όπως το λες. Γκολ στα πρώτα δευτερόλεπτα, τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Παγορεύεται. Δεν είναι σωβαρό αυτό. Δεν είναι σωβαρό. Δεν μου λες, θα σε ρωτήσω κάτι τελευταίο. Ναι, ναι, πες το αυτό που ήθελες, συγγνώμη. Όλα μπορούν να γίνουν σε ένα παιχνίδι ποδοσφαίρου. Μπορούν να γίνουν ό,τι θέλεις. Και εντάξει, θυμόμαστε πολλά πράγματα. Αλλά αυτό δείχνει πως δεν έχει. Έχει λίγο υποτίμηση, δεν είναι ακόμα η ομάδα, εντάξει, 100% δεμένη. Έχει τα προβλήματα της ο ΠΑΟΚ, αλλά αυτό δεν σημαίνει πως η ομάδα δεν θα στρώσει. Εγώ είμαι σίγουρος πως θα προσπαθήσει με ό,τι μπορεί και με μεγάλη καρδιά να κάνει την αναβολή στο, την ανατροπή, συγγνώμη, στην Τούμπα. Ο Μπερμπάτοφ έκανε καμιά δήλωση πόσο αγαπάει τη Λεύσκη, τα λοιπά. Έκανε καμιά δήλωση τώρα, τελευταίες ώρες. Όχι, okay. δεν έχει πει τίποτα. Ήτανε προχτές στη Βάρνα, εντωμεταξύ, ο Μπερμπάτοφ. Πηγαίνει σε όλα τα παιχνίδια, ξέρεις, γιατί εντάξει, προσπαθεί να γίνει πρόεδρος της Ομοσπονδίας και πηγαίνει σε όλα τα παιχνίδια, γυρίζει. Πάει να κάνει το Ζαγοράκι, θέλει να κάνει δηλαδή. Ναι, το Ζαγοράκι θέλει να κάνει για να δούμε τι θα γίνει. Ναι, ξέρεις, τον πάρει. Άλλο Βουλγαρία, άλλο Ελλάδα, εντάξει. Okay. Ναι. Αλλά αυτό εγώ είχε και υποτίμηση. Είχε και υποτίμηση. Αυτό φάνηκε, να σου πω. Τάντσο, φτάσαμε στο 12.30 πριν να κάνουμε διάλειμμα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ γουστάρω όταν μιλάω μαζί σου. Να'στε καλά. Είσαι πολύ ωραίο. Να'στε καλά. Άμα σε παίρνουν άλλοι, δεν θα βγαίνει. Και αυτή τη βδομάδα. Όχι, άμα σου δώσουν πολλά λεφτά, μόνο τότε. Τότε θα χαλάσουμε το contract με τον Λίγο. Δεν θα βγει και εδώ, αλλά θα βγει και εκεί, θα του τα παίρνει όμω. Εντάξει. Έτσι είναι. Άντε, Τάντσο, καλή δουλειά. Σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ. Να είσαι καλά.